τσαβούρια. Ωραίο. Φυτεύτηκε μαλάκα όλο. Δεν πειράζει. Πω. Ανώδυνα και ωραία. Γαμό. Κάτσα εδώ. Είχες γκάτς όμως, δεν το μέτρησες πολύ. Δεν είναι δύσκολο, απλά με το Εγώ νόμιζα ότι θα κάνεις πιο πολύ ώρα εκεί πάνω και θα το μελετάς, θα κάνεις, αλλά Όχι ρε. είσαι έτσι που σε πρόλαβε η κάμερα. Σιγά, ηρέμησε.